ο βασιλιάς Αλέξανδρος. Ζει και βασιλεύει και τον κόσμο κυριεύει. Θεός ανίκητος. Έτσι έλεγε και συνεχίζει να λέει η ελληνική λαϊκή ψυχή. Ο Μέγας Αλέξανδρος με το πέρασμά του από τη ζωή σφράγισε όσο κανείς άλλος Έλληνας στην ελληνική αλλά και την παγκόσμια ιστορία. Μέσα σε 12 χρόνια κυρίευσε ένα μεγάλο μέρος της Ευρώπης και σχεδόν ολόκληρη την Ασία. Έτσι δίκαια απέκτησε δόξα περιβόητη ίση με των παλαιών ηρώων και ημιθέων. Χάρη στον Αλέξανδρο, ο ελληνικός πολιτισμός διαδόθηκε σε Ανατολή και Δύση. Ολόκληρος ο πολιτισμός μας είναι στηριγμένος στην ελληνική φιλαλληλία, που σημαίνει κατανόηση στον αδύναμο ή στον ηττημένο. Και αυτό ο πρώτος που το έκανε πράξη ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος. Η ελληνική ιστορία έχει πολλά μεγάλα πρόσωπα. Δεν υπάρχει αμφιβολία όμως ότι ο Αλέξανδρος ήταν και είναι ο μεγαλύτερος Έλληνας όλων των εποχών. Ποιος ήταν πραγματικά ο Αλέξανδρος? Γιατί τον ονόμασαν Μέγα? Οι απαντήσεις είναι τόσες όσο και οι άνθρωποι που έγραψαν για αυτόν. Δυστυχώς τα συγγράμματα των συνεργατών του ή των εχθρών του έχουν χαθεί. Αυτά που σώζονται είναι κατά 3 αιώνες μεταγενέστερα από την εποχή του Αλεξάνδρου. Όπως γράφει ο Διόδωρος, μέσα σε λίγο χρόνο ο βασιλεύς αυτός επιτέλεσε μεγάλες πράξεις και χάρη στη σύνεση και την ανδρεία του ξεπέρασε με το μέγεθος των επιτευγμάτων του όλους τους βασιλείς που έχουν διατηρηθεί στη μνήμη των ανθρώπων από καταβολής κόσμου. Σε κάθε του προσπάθεια, ο ερευνητής του Μεγάλου Αλεξάνδρου αισθάνεται το έδαφος να υποχωρεί κάτω από τα πόδια του. Υπερφυσικές ιστορίες επινοημένες από αυλοκόλακες, τερατώδεις συκοφαντίες από πολιτικούς του αντιπάλους, γνήσια και πλαστά έγγραφα οδηγούν σε αδιέξοδο την επιστημονική σκέψη. Το πρόβλημα στην ιστορία του Αλέξανδρου είναι ο διαχωρισμός των γεγονότων από τους θρύλους. Είναι λοιπόν ο Αλέξανδρος σαν το βασιλιά της Ασίνης του Σεφέρη? Ένα κενό κάτω από την προσωπίδα, κάτω από ένα όνομα? Όχι. Τον ίδιο τον Αλέξανδρο ίσως να μην τον γνωρίσουμε ποτέ. Αλλά γι' αυτό μιλούν τα έργα του, τα ίχνη που άφησε στην επιφάνεια της γης και στη μνήμη των ανθρώπων ανεξίτηλα. Ο Αλέξανδρος, όπως και αν παρουσιάστηκε, σαν ήρωας, σαν ημίθεος ή σαν θεός, δεν επηρέασε απλά τους πολιτισμούς των λαών που κατέκτησε, αλλά και σε μεγάλο βαθμό τους διαμόρφωσε. Τα επιτεύγματά του δεν του τα χάρισε χωρίς κόπο ή τύχη. Ήταν, όπως θα δούμε, καρπή της δικής του αρετής. Για να είναι από την αρχή ξεκάθαρα τα πράγματα και να μην αιωρούνται αμφιβολίες, αν υπάρχουν κάποιοι που επιμένουν να αναρωτιούνται αν πράγματι ήταν ο Αλέξανδρος Έλληνας, θέλουμε να τους ρωτήσουμε. Είναι ή όχι Έλληνας? Αυτός που θεωρεί τον εαυτό του και θεωρείται από τους άλλους απόγονους του Ηρακλή, από τον πατέρα του, και απόγονος του Αχιλλέα από τη μητέρα του, είναι ή όχι Έλληνας? Αυτός που μιλάει ελληνικά, που δοξάζει τους θεούς των Ελλήνων, τιμά τις ελληνικές θυσίες και λατρεύει τους μυθικούς ήρωες και τους ελληνικούς αγώνες, είναι ή όχι Έλληνας? Αυτός που είχε τον Όμηρο σαν προσκεφάλι και τον Αριστοτέλη σαν δάσκαλο? Ας μην αναρωτιόνται λοιπόν άστοχα.
πολύ πριν από κάθε θρύλο υπάρχει πάντα ένας άνθρωπος, ένας άντρας, ένα παιδί. Έτσι και ο Αλέξανδρος, γιος του Φιλίππου του Δευτέρου, βασιλέα των Μακεδόνων και της Ολυμπιάδος, γεννήθηκε θνητός το 356 στη Βόρεια Ελλάδα, εδώ στην Πέλα της Μακεδονίας, κάτω από τη σκιά του Ολύμπου. Η Ολυμπιάς νόμιζε ότι έγινε βροντή και κεραυνός έπεσε στην κοιλιά της και πήρε φωτιά και οι φλόγες διαχέονταν ολόγυρα και διαλύονταν. Ο δε Φίλιππος, ένα χρόνο μετά το γάμο, είδε ότι έθετε σφραγίδα πάνω στην κοιλιά της Ολυμπιάδος. Η δε σφραγίδα απεικόνιζε λέοντα. Έτσι αναφέρεται στη γέννηση του Αλεξάνδρου ο Πλούταρχος. Υπάρχει μια πολύ γνωστή ιστορία για την παιδική ηλικία του Αλεξάνδρου, όταν εδάμασε το Βουκεφάλα, το άγριο άλογο που κανείς στην αυλή του πατέρα του δεν τολμούσε να υπεύσει. Ο Αλέξανδρος κατάλαβε ότι το ατίθασο ζώο απλά φοβόταν τη σκιά του. Κρατώντας το Βουκεφάλα από τα ηνία, τον έστρεψε προς τον ήλιο, ώστε να μην βλέπει τη σκιά του, και αφού τον ησύχασε, τον ύπευσε χωρίς δυσκολία. Ο Βουκεφάλας ήταν το άλογο του Αλεξάνδρου για 20 περίπου χρόνια. Κανένα ίσως άλογο στην ιστορία της ανθρωπότητας δεν είχε τόση δόξα όσο ο Βουκεφάλας. Εδώ, σε αυτό το χώρο, στη σχολή του Αριστοτέλη, ο Αλέξανδρος στα 13 του χρόνια διδάσκεται όλες τις γνωστές επιστήμες από τον σπουδαίο φιλόσοφο. Ο Αλέξανδρος αποστηθίζει αποσπάσματα από την Ιλιάδα, θαυμάζει τον Ευρυπίδη και λατρεύει τον Πίνδαρο. Ο Αριστοτέλης δίδαξε το μεγαλείο της κλασικής ελληνικής σκέψης στον Αλέξανδρο και επηρέασε τη σκέψη του. Ο Αλέξανδρος, όπως θα έλεγε ο Όμηρος, ήταν πρώτα βασιλεύς, δηλαδή πολιτικός νους, έπειτα πολεμιστής, αλλά κυρίως μέγας εκπολιτιστής. Όπως είναι φυσικό, ο Αλέξανδρος επηρεάζεται από την ισχυρή προσωπικότητα του Φιλίππου και το στρατιωτικό και πολιτικό του πνεύμα. Όταν στα 16 του ο πατέρας του τον στέλνει να ηγηθεί εκστρατείας, αποδεικνύει την αξία του νικώντας τους Θράκες και ιδρύοντας τη σημερινή Αλεξανδρούπολη. Με μεικτό πληθυσμό Ελλήνων και Ιθαγενών, η πόλη που ιδρύει ο Αλέξανδρος αποτελεί το πρόπλασμα των Αλεξανδριών που θα ιδρύσει αργότερα στην Ασία. Ο Αλέξανδρος συνδύαζε σπάνια ευφυΐα με απαράμιλο θάρρος, όπως φάνηκε ήδη από τα νεανικά του χρόνια.